Από την πλατεία Λιονταριών μέχρι τη Λότζια, ο δρόμος γέμισε με άδειες καρέκλες. Καρέκλες οι οποίες είχαν τουλάχιστον 1,5 μέτρο απόσταση, όπως προβλέπεται από τις οδηγίες της κυβέρνησης. Μια πρωτοβουλία των επιχειρηματιών, οι οποίοι δραστηριοποιούνται στο χώρο της εστίασης και αγωνιούν για το μέλλον των καταστημάτων τους. Πρόκειται για ένα πανευρωπαϊκό κίνημα, μια βουβή διαμαρτυρία. Οι εικόνες τόσο από το Ηράκλειο όσο και από άλλες περιοχές της Κρήτης, όπως η Ιεράπετρα, είναι εντυπωσιακές. Ο τζίρος μας βάσει των κοινόχρηστων χώρων που έχουμε, ούτως ή άλλως θα μειωθεί κάτω από το μισό, οπότε εκ των πραγμάτων θα έχουμε πρόβλημα οικονομικό, πάλι δεν θα μπορέσουμε, ακόμα και ο επιπλέον χώρος που θα δοθεί δεν φτάνει και επίσης δεν έχουν τα μαγαζιά όλα τις προϋποθέσεις για να μπορούν να εκμεταλλευτούν τους εξωτερικούς τους χώρους. Αν εμείς ανοίξουμε τα καταστήματά μας με μαθηματική ακρίβεια, θα χρεοκοπήσουμε. Η συμβολική αυτή κίνηση πραγματοποιήθηκε λίγες εβδομάδες πριν το άνοιγμα των εξωτερικών χώρων των καταστημάτων εστίασης, ως ένδειξη διαμαρτυρίας απέναντι στα μέτρα της κυβέρνησης. Όπως δηλώνουν οι επιχειρηματίες του Ηρακλείου, υπάρχουν φόβοι ότι δεν θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους και πολλοί από αυτούς σκοπεύουν να μην ανοίξουν τις πόρτες τους την 1η Ιουνίου. Ο ΦΠΑ πρέπει να μειωθεί. Τα ενίκια μας να κατέβουν, να επιδοτηθούν κατά κάποιο τρόπο, να βοηθήσει η κυβέρνηση να μην πεινάμε στο τέλος της πανδημίας. Μπορώ να σας πω ότι είναι πάνω το 50%, οι οποίοι λέει στους 10, οι 7 σκέφτονται να μην ανοίξουν καθόλου. Οι περισσότεροι δεν έχουν εξωτερικούς χώρους και αυτοί που έχουν είναι πάρα πολύ μικροί χώροι. Οπότε εκ των πραγμάτων θα προτιμήσουν να είναι κλειστά. Πριν από λίγες ημέρες, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης είχε δώσει 5 βασικές κατευθύνσεις για το άνοιγμα των καταστημάτων εστίασης. Όπως είπε, τα όποια μέτρα για την επέκταση στους ανοιχτούς χώρους θα είναι έκτακτα και θα ισχύσουν για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Η ευθύνη θα πρέπει να περάσει στους Δήμους, οι οποίοι θα έχουν ευελιξία σχετικά με την εφαρμογή του νέου προσωρινού πλαισίου. Οι ρυθμίσεις θα αφορούν κυρίως υπαίθριους χώρους, ωστόσο θα υπάρχουν προβλέψεις και για τη λειτουργία των εσωτερικών χώρων. Η αύξηση των τετραγωνικών μέτρων θα γίνει χωρίς αύξηση των δημοτικών τελών και δεν θα εμποδίζεται η πρόσβαση των πολιτών στους δημόσιους χώρους. Μέσα από αυτή τη σιωπηλή διαμαρτυρία, λοιπόν, με τις δεκάδες καρέκλες που τοποθετήθηκαν σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της πόλης, οι επιχειρηματίες του Ηρακλείου έστειλαν το δικό τους μήνυμα και ζητούν επιπλέον μέτρα από την κυβέρνηση.